Οι άνθρωποι είναι αυτοί που κάνουν τη διαφορά. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που αποτελούν την αφετηρία, που δίνουν δύναμη σε όλη τη διαδρομή, που προσφέρουν ηθική και υλική υποστήριξη. Και συντελούν με κάθε τρόπο, όπως και στην πορεία της ομάδας μπάσκετ του Κορύβου στην Α1. Ανάμεσά τους, οι Κορύβιανς, οι φίλοι της ομάδας που χθες παρουσίασαν ένα βίντεο αφιέρωμα για τα 4 χρόνια της ομάδας στη Στίχημαν GR Basket League. Παράλληλα, συγκεντρωσαν τρόφιμα μακράς διάρκειας, τα οποία προσφέρθηκαν στο περιφερειακό τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Αμαλιάδας για να διατεθούν σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Η επιτυχημένη πορεία της ομάδας μπάσκετ του Κορύβου οφείλεται σε πολλούς παράγοντες, στους παίχτες, το τεχνικό επιτελείο, την διοίκηση αλλά και τους φιλάθλους αυτούς που βρίσκονται εκεί και δίνουν το δικό τους αγώνα στις κερκίδες. Ανάμεσα τους οι Κορύβιανς, οι φίλοι της ομάδας, οι άνθρωποι όλων των ηλικιών που είναι στο πλευρό της ομάδας σε κάθε αγώνα με κάθε τρόπο, που δίνουν το ρυθμό και βρίσκονται εκεί στα εύκολα και τα δύσκολα. Οι Κορύβιανς είχαν προαναγγείλει διάφορες δράσεις για τη φετινή σεζόν και η αρχή έγινε χθες με προβολή ενός βίντεο αφιερώματος για τα 4 χρόνια της ομάδας στη Στίχημαν GR Basket League. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο Λεσσαράκιο Δημοτικό Μέγαρο Αμαλιάδας και ήταν όλοι εκεί. Φίλαθλοι, εκπρόσωποι της διοίκησης, του τεχνικού επιτελείου και των παικτών της ομάδας, παρακολούθησαν ένα αφιέρωμα από τον κόσμο του Κορύβου για τον κόσμο του Κορύβου. Για τους στόχους τους μίλησε ο εκπρόσωπος των Κορύβιανς Πάνος Κινινής, ενώ ο πρόεδρος της ΚΑΕ Κορύβος Χρήστος Λαγός μίλησε για την στήριξη των φιλάθλων και την αγάπη τους προς την ομάδα. Το θαύμα της τετραετούς παρουσίας του Κορύβου στην Α1 οφείλεται σε μεγάλο βαθμό στη στήριξη του ηλίου πολίτη. Αυτήν ακριβώς τη στήριξη οφείλουμε να πλατιάζουμε κάθε μέρα. Αυτός ακριβώς είναι ο λόγος ύπαρξης των Κορύβιανς. Περήφανοι πια όσοι πιστέψαμε σε αυτό το εγχείρημα που στην αρχή πολεμήθηκε, λιδωρήθηκε από αρκετούς, είμαστε όλοι εδώ για να φωνάξουμε δυνατά ότι εμείς τα καταφέραμε. Είμαστε εδώ, είμαστε ενωμένοι, αγαπημένοι και κάθε μέρα που περνάει γινόμαστε περισσότερο. Γιατί πάντα το φως, το τέλος κερδίζει το σκοτάδι. Οι Κορύβιανς παράλληλα με την εκδήλωση προχώρησαν και στη συγκέντρωση τροφίμων μακράς διάρκειας, τα οποία προσφέρθηκαν στο περιφερειακό τμήμα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού Αμαλιάδας για να διατεθούν σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, η πρόεδρος του Παραρτήματος Αμαλιάδας του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, Μαρία Χριστοφόρου, ευχαρίστησε για τη σημαντική προσφορά και ευχήθηκε η ομάδα να είναι πάντα ψηλά στους βαθμολογικούς πίνακες και στην καρδιά του κόσμου. Όλοι μαζί ας βοηθήσουμε να μην σβήσει η ελπίδα από τις καρδιές και το χαμόγελο από τα χείλη των ανθρώπων που έχουν ανάγκη. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι πάντα νίκες και καλή πορεία στην ομάδα σας. Το βίντεο που έχει δημιουργηθεί από τους φίλους της ομάδας παρουσίασε ο εκπρόσωπός της Πάνος Κινινής. Αποτελεί μια ερασιτεχνική δουλειά, χωρίς ιδιαίτερα τεχνικά μέσα, με πλάνα δικά μας και μόνο. Το τζάμπο για τη δημιουργία του πραγματοποιήθηκε τον περασμένο Αύγουστο. Ακολούθησαν πολλές ώρες πάνω στον υπολογιστή, λεπτομερές σκάουτινγκ στα αρχεία των κινητών και των φωτογραφικών μας μηχανών. Τόσο ο εκπρόσωπος των παιχτών Ανδρέας Μπεκρής όσο και ο προπονητής Δίνος Καλεμπάκος δήλωσαν υπερήφανοι για την ομάδα και τον κόσμο της. Αυτή η λέξη οικογένεια, αυτή η παρέα, τόσο ο κόσμος, όλοι, η διοίκηση, οι παίκτες, ο κόσμος κατάφερε πραγματικά να δείξει ότι είναι πάρα πολύ δυνατή και να καταφέρει να ξεπεράσει κάθε πόδι το οποίο βρέθηκε στον δρόμο της. Αυτό από μένα, στο τέλος θα ήθελα εκ μέρους όλων των παιχτών να σας ευχαριστήσουμε όλους πραγματικά για τη στήριξή σας, γιατί πραγματικά μας έχετε κάνει να νιώθουμε πάρα πολύ δυνατοί και να συνεχίσουμε και να κάνουμε ακόμα καλύτερα ό,τι πραγματικά μα ό,τι βρίσκεται μπροστά μας. Είμαι μέσα στη ζωή. Είμαι ευτυχισμένος που ήρθα εδώ, είμαι ευτυχισμένος που ζω εδώ και έχετε κάνει κάτι που δεν μπορούμε να καταφέρουμε ομάδες και πόλεις χωρίς μεγάλους χωρικούς, χωρίς μεγάλα πράγματα, με πολύ λίγα εφόδια αλλά με μεγάλη καρδιά και μεγάλο μεράκι και γνώση. Ζήστε, ευχαριστηθείτε, το όνειρο περνάτε τώρα
ρουφήξτε την κάθε στιγμή και ελπίζω να κρατήσει για πολλά πολλά χρόνια. Χαιρετισμούς απίφθηναν ο Δήμαρχος Ήλιδας Χρήστος Χριστοδουλόπουλος, ο πρώην Δήμαρχος και επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης του Δήμου Γιάννης Λιμπέρης και ο βοηθός Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας σε θέματα αθλητισμού και εθελοντισμού Δημήτρης Κωνσταριάς. Μετά από αυτά που ζούμε και μετά από αυτά που είδαμε από το βίντεο που μας παρουσιάσατε, πιστεύω ότι περιτεύει κάθε κουβέντα τη λέξη εμπεριτές. Ζούμε πράγματι ένα όνειρο. Ζούμε κάτι που εγώ προσωπικά δεν περίμενα 4 χρόνια συνεχόμενα η ομάδα μας να είναι στα σαλόνια της ΑΠΑΕ. Αυτή τη στιγμή, κόντρα στους καιρούς και στους χορηγούς, το είπε πριν ο κόουτς Επαντιάνη, καταφέρνει να επιβιώνει και να προχωράει. Αυτή είναι η ιστορία που γράφει. Είναι δηλαδή η έκφραση του ποιητή που μεγαλώσαμε, που λέει «Των Ελλήνων οι κοινότητες κάνουν νέους γαλαξίες». Αυτό που κάνει τη διαφορά σε αυτή την ομάδα, σε αυτό το προσβεστή του αθλητισμού σε όλη την Ελλάδα, είναι ότι υπάρχει αυτή η οικογένεια. Δεν υπάρχει χορηγός ο μεγάλος. Άρα λοιπόν όλοι εσείς, όλοι εμείς εδώ που στηρίζουμε αυτή την ομάδα, θεωρώ ότι είναι η μεγαλύτερη της ευτυχία και αυτό την κάνει δυνατή.